πολίτες, εξισώνοντας τις από πλευράς ευθυνών, θα εξαφανιστεί το ζήτημα της κατοχής, προσπαθούν να εκλογεύσουν τις δύο κοινότητες στην Κύπρο, οι οποίες δεν τα βρίσκουν μεταξύ τους. Αυτό θα γίνει. Η Τουρκία δεν είχε ποτέ πρόβλημα να συνομιλά και να συναντά Ελληνοκύπριους. Μετά το δημοψήφισμα, σας υπενθυμίζω ότι ο ίδιος ο Πρωθυπουργός της Τουρκίας, ο κύριος Ταγίπ Ερντογάν, κάλεσε και τον κύριο Αναστασιάδη και κάποιους άλλους δημοσιογράφους και Κύπριους πολίτες και τους συνάντησε στο Πρωθυπουργικό Γραφείο. Πρόβλημα η Τουρκία είχε να συναντά την Κυπριακή Δημοκρατία, διότι δεν είναι σε ελληνοκυπριακό κράτος που εισέβαλε και κατέχει εδάφη. Είναι στην Κυπριακή Δημοκρατία που εισέβαλε. Και τα συνέπεια είναι εμείς. Και όταν ο πρόεδρος της Δημοκρατίας λέει ότι δεν θα είναι αρέστος, σε μένα η σκέψη μου πάει στο ότι προετοιμάζει την κοινή γνώμη για μια κακή λύση. Διότι μόνο μια κακή λύση δεν θα τον κάνει άρεστο. Μια δίκαιη λύση που θα αποκαθιστά το δίκαιο και θα ανατρέπει τα δεδομένα της εισβολής και θα μας οδηγήσει σε μια πατρίδα ανελεύθερη με όλα τα δημοκρατικά δικαιώματα και ανθρώπινα δικαιώματα και ελευθερίες, θα κάνει τον πρόεδρο της Δημοκρατίας πολύ αγαπητό στους Κύπρους πολίτες και στον Κυπριακό Ελληνισμό. Η χθεσινή συνεδρία του Εθνικού Συμβουλίου και η χθεσινοβραδινή συνέντευξη τύπου του Πρόεδρου της Δημοκρατίας δημοσιεύεται σε δεύτερο-τρίτο πλάνο. Στον Φιλελεύθερο γράφει «Έρχεται ο γεφυροποιός Ντάουνερ». Τέθηκε και ερώτηση χθες στον κύριο Αναστασιάδη για εκείνη την επιστολή που είχε στείλει εξοργισμένος στον Μπαν Κι Μουν για τον Ντάουνερ και έδωσε και την απάντηση ότι παραμένει ο κύριος Ντάουνερ. Η εφημερίδα Αλήθεια γράφει «Άνοιξε τα χαρτιά του στους πολίτες, έχοντας ενημερώσει το Εθνικό Συμβούλιο, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας ενημέρωσε και τους πολίτες σε συνέντευξη τύπου που μεταδόθηκε από το ΡΙΚ για τα αποτελέσματα των επαφών του στις ΗΠΑ. Επανέλαβε ότι ζητούμενο είναι η λύση και όχι οι συνομιλίες χάριν συνομιλιών, όχι στην τετραμερή, όχι στα χρονοδιαγράμματα», είπε, γράφει η εφημερίδα, η επέσω του προεδρικού εφημερίδα Αλήθεια. Και η αναστασιαδικότερη από τις εφημερίδες, η εφημερίδα Πολίτης, δημοσιεύει τη φωτογραφία του Νίκου Αναστασιάδη. «Καιρός για ωριμότητα και υπευθυνότητα, αποφασισμένος να προχωρήσει ο πρόεδρος Αναστασιάδης, την ανάγκη να επιδειχθεί ωριμότητα και υπευθυνότητα εν ώψη του νέου γύρου συνομιλιών, υπέδειξε ο πρόεδρος Αναστασιάδης, επισήμανε ότι ο χρόνος που περνά δημιουργεί νέους κινδύνους και έκανε αναφορά στις πολλές προσφυγές στην Επιτροπή Αποζημιώσεων. Την ίδια στιγμή προειδοποίησε τους ξένους μεσολαβητές ότι δεν πρόκειται να εμπλακεί σε διάλογο χάριν του διαλόγου και έθεσε ως προϋπόθεση την συμφωνημένη βάση και το πλαίσιο μέσα στο οποίο θα κινηθούν οι συνομιλίες. Ο πρόεδρος αντέδρασε και στις διαφωνίες που ακούγονται για τον διάλογο του διαπραγματευτή με την Άγκυρα και τόνισε ότι είχε ενημερώσει επανειλημμένα γι' αυτό την πολιτική ηγεσία, γράφει η εφημερίδα Πολίτης. Είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή ο κύριος Γιώργος Λιλίκας. Καλή σας μέρα, κύριε Λιλίκα. Καλημέρα, αγαπητέ Λάσσαρ. Επικεφαλής της Συμμαχίας Πολιτών. Και θέλουμε να ακούσουμε εσείς πώς κρίνετε τα όσα είπε ο πρόεδρος χθες βράδυ. Καταρχήν να πω ότι με ευθύτη αυτή η πρακτική του Πρόεδρου της Δημοκρατίας θυμίζει λίγο τις υπαρχόμενες εποχές. Κάθε φορά που κάνει ένα ταξίδι για να ασκήσει τα καθήκοντά του και κάνει εκείνα τα οποία οφείλει να κάνει ο εκάστοτε πρόεδρος της Δημοκρατίας, μας κάνει μια διάσκεψη τύπου για να τα παρουσιάσει ως να έχει κάνει έναν τεράστιο και εξαιρετικό αποτελεσματικό έργο. Αυτό είναι ένα γενικό σχόλιο. Θέλω να πω πρώτον επί της ουσίας ότι ο πρόεδρος χθες άφησε ενευθετημένα κάποια μέλη του Εθνικού Συμβουλίου, τα οποία όταν έκανε την συμφωνία, υπέβαλε την πρότασή του και έγινε η συμφωνία μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας για τους συναντήσεις εκατέρωθεν με τους συνομιλητές των δύο κοινοτήτων, διαμαρτυρήθηκαν στην Κύπρο, διαφώνησαν και δήλωσαν ότι δεν είχαν ενημερωθεί και ότι το Εθνικό Συμβούλιο κρατούσε στο σκοτάδι. Χθες ο πρόεδρος άφησε ενευθετημένο το Εθνικό Συμβούλιο και αυτόν κατ' εμένα δημιουργεί ένα μείζον πολιτικό ζήτημα για το πώς λειτουργεί τέλος πάντων αυτός ο θεσμός. Απάντησε πολύ πρωί σήμερα στην εκπομπή μας γύρω στις 7 και 10 ο πρόεδρος της ΕΔΕΚΟ Γιαννάκης Ομήρου, ο οποίος βρίσκεται τώρα και στο Σίγμα και απαντά και στην Πετρούλα την Αργυρού. Απάντησε σε αυτά που είπε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας.
Δεν τον έχω ακούσει, απολογούμε, αλλά δεν είχα ακούσει ραδιόφωνο το πρωί. Πέραν τούτου, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας επανέλαβε χθες ότι υπέβαλε σειρά προτάσεων, τολμηρών προτάσεων για ΜΟΕ, για μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης, μεταξύ αυτών είπε και την αμόχωστο. Ποια είναι τα άλλα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης? Εμείς καλέσαμε τον πρόεδρο της Δημοκρατίας κατ' επανάληψη να δώσει στη δημοσιότητα, να ενημερώσει τους Κύπρους πολίτες ποια είναι αυτά τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης πέραν της αμοχώστου. Από τις απαντήσεις που έδωσε, κύριε Λιλίκα, δεν ξέρουμε αν κάνουμε λάθος, εάν δεν αποκρυπτογραφήσαμε σωστά, εάν δεν ακούσαμε σωστά το νόημα των όσων είπε, αλλά στις ερωτήσεις που του τέθηκαν για αυτό το ζήτημα, η απάντηση του είναι ότι τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης που ο ίδιος αναμένει, τα τολμηρά βήματα, είναι τολμηρά από την Άγκυρα, γιατί οι Έλληνες Κύπροι έχουν κάνει όσα μπορούσαν να κάνουν μέχρι τώρα. Αυτό το είπε στην περίπτωση των τολμηρών. Το τι είναι τα τολμηρά βήματα, ότι αναμένει τα τολμηρά βήματα να γίνουν από την Τουρκία. Πρέπει εδώ να επισημάνω, αγαπητέ Λάζαρο, ότι τολμηρά βήματα, το τολμηρά σε εισαγωγικά, γίνονται από τον κύριο Αναστασιάδη για την ώρα. Δηλαδή, συνεχίζει αυτή η πρακτική των προηγούμενων χρόνων των μονομερών υποχωρήσεων. Έχει υιοθετήσει την τουρκική θέση ο κύριος Αναστασιάδης για την τετραμερή από το παράθυρο. Ή τη σκιώδη τετραμερή. Μα την απορρίπτει ρητός και επανεβεβαίωσε χθες ότι την απορρίπτει ρητός αυτή την τετραμερή ο κύριος Αναστασιάδης. Θα έρθω στο θέμα της τετραμερούς, αγαπητέ Λαζαρέ. Μισό λεπτό να πω κάτι. Όμως για τα ΜΟΕ η αναφορά του στο κείμενο ήταν ότι υπέβαλε σειρά προτάσεων ΜΟΕ μεταξύ αυτών και την αμόχωστων. Και εμείς ζητήσαμε ως Συμμαχία Πολιτών κατ' επανάληψη να ρωτήσει στη δημοσιότητα όλη η πρόταση του Προέδρου για την αμόχωστον, τι περιλαμβάνει αυτό το πακέτο, και να δώσει με βάση τα δόση επεψές, τον καλούμε και τους δούμε να δώσει στη δημοσιότητα, να ενημερώσει τους Κύπρους πολίτες και ποια άλλα ΜΟΕ μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης υπέβαλε. Δεν είναι κανένα κρατικό μυστικό, δεδομένου ότι αυτά τα μέτρα υποβλήθηκαν στην Τουρκία. Η Τουρκία τα γνωρίζει. Οι μόνοι που δεν γνωρίζουν είναι οι Κύπροι πολίτες. Δηλαδή λέτε ότι υπάρχουν πράγματα που πρότεινε στην Τουρκία και δεν τα γνωρίζει ούτε το Εθνικό Συμβούλιο ούτε οι Κύπροι πολίτες. Πάντως, παρεμπιπτόντως να υπενθυμίσουμε ότι όταν μείναμε με το στόμα ανοιχτό ακούγοντας την δήλωση του στη Νέα Υόρκη πως χρειάζεται ένα ηλεκτροσόκ για να επέλθει θεραπεία, έσπευσε ο κύριος Βίκτορ Παπαδόπουλος, δεύτερος κυβερνητικός εκπρόσωπος, να μας εξηγήσει ότι ο πρόεδρος εννοούσε πως εάν η Τουρκία αποδώσει την αμόχωστο, τότε πράγματι θα λειτουργήσει ως ηλεκτροσόκ θεραπείας στο Κυπριακό η ιστορία αυτή. Για την ώρα, αγαπητοί Λάζαρη, το ηλεκτροσόκ το έχει πάθει ο Κυπριακός Ελληνισμός. Πρώτον ηλεκτροσόκ με το κούρεμα των καταθέσεων και την απόφαση του Eurogroup που κατέστρεψε την οικονομία της Κύπρου και όλων των οικονομικών μοντέλων που είχαμε. Και το δεύτερο ηλεκτροσόκ μας ήρθε μικρότερης έντασης, αλλά θα μεγαλώσει, με την πρόταση για την τετραμερή. Ο ίδιος πάντως είπε έτερον εκάτερον. Εκεί ήταν με το πιστόλι στον κρόταφο, με την ορολογιακή βόμβα στα χέρια, με την επικείμενη χρεοκοπία και κατάρρευση του κράτους, ενώ εδώ υπάρχει μια Κυπριακή Δημοκρατία κουγκρή. Και αν τον έχω ακούσει, αγαπητέ Λάζαρε, ήμουν στο αυτοκίνητο των καρδών προς την Πάφων και άκουσα τη συνέντευξη, έχασα μόνο τις τελευταίες ερωτήσεις των συναδέλφων των δημοσιογράφων. Όμως, τι είναι εκείνο που κάνει τον πρόεδρο της Δημοκρατίας να πιστεύει ότι δεν θα μας βάλουν, δεν θα του βάλουν το πιστόλι στον κρόταφο, αξιοποιώντας εκείνο που δήλωσε ο κύριος Φερχόιχεν, δηλαδή αξιοποιώντας την εξάρτησή μας από το μνημόνιο και από την επόμενη δόση του δανείου. Είμαστε ο Πρωθυπουργός της Ελλάδας, ο κύριος Σαμαράς, στο μνημόσυνο, στην ομιλία του στο μνημόσυνο, να είναι στον Τάσο Παπαδόπουλο, είχε πει δεν μπορεί να συνεχίσει άλλο η Ελλάδα να εξαρτάται από την επόμενη δόση του δανείου. Η Κύπρος εξαρτάται από την επόμενη δόση του δανείου σήμερα, όπως και η Ελλάδα ακόμα δυστυχώς. Αν του βάλουν το πιστόλι στον κρόταφο όπως ακριβώς το περιέγραψε ο κ. Φερχόιχεν, ζητώντας υπογραφή μιας λύσης, αποδοχή μιας απαράδεκτης λύσης ή την κατάρρευση του κράτους, την οικονομική κατάρρευση, την οικονομική χρεοκοπία, δεν θα έρθουν να μας πούν ακριβώς τα ίδια πράγματα που μας είπαν για το Eurogroup. Ότι μας έβαλαν το πιστόλι στον κρόταφο, εκεί μας είπαν ότι θα οδηγούμαστε στη χρεοκοπία, τώρα θα μας πούν η λύση ή το χάος. Κατά συνέπεια, η πρακτική από την ώρα που ένας συνομιλητής δείχνει να υποχωρεί όταν του βάλουν το πιστόλι στον κρόταφο, το μήνυμα που εκπέμπει στους συνομιλητές του είναι ότι είναι ευάλωτος στις πιέσεις. Και αυτό
είναι κάτι που θα μας στοιχήσει. Είπατε ότι θα μας εξηγήσετε για την τετραμερή, την οποία διαβεβαίωσε χθες, δεσμεύτηκε ο κύριος Πρόεδρος, ότι δεν πρόκειται να συγκατανεύσει σε μια τέτοια περίπτωση. Και μάλιστα μας εξήγησε ότι δεν πρέπει να ακούμε και τι λένε οι Τούρκοι, να μην υιοθετούμε τις τουρκικές ερμηνείες των εκάστοτε συμφωνιών με τους Τούρκους. Καταρχήν οι Τούρκοι πρέπει να πω ότι σιγά σιγά ξεκαθαρίζουν τους στόχους τους και με τη δήλωση του εκπροσώπου του τύπου του Υπουργείου Εξωτερικών ξεκαθάρισαν ότι ουσιαστικά δεν πρόκειται να συνομιλούν με τον Ελληνοκύπριο εκπρόσωπο οτιδήποτε. Θέλουν να συναντούν τον Ελληνοκύπριο εκπρόσωπο για να πετύχουν τον πρώτο στόχο τους που το αναλύσαμε και προχθές κοντά σας στην εκπομπή σας για αναβάθμιση του ψευδοκράτους και για να ανοίξει πόρτα άλλων χωρών για αποκατάσταση επαφού με το ψευδοκράτος, διότι από την ώρα που θα συναντάει το Υπουργείο Εξωτερικών της Ελλάδας η ελληνική κυβέρνηση των τουρκοκύπριων αντιπρόσωπων, γιατί άλλες κυβερνήσεις μέχρι τώρα ήταν αδιάφορες οι αρνητικές απέναντι στο ψευδοκράτος, να μην αρχίσουν τις συναντήσεις και να μην αποκαταστήσουν επαφές. Πέραν τούτου, η τετραμερής θα μας προέρθει μετά στην πορεία. Δηλαδή, όταν ξεκινήσει η Ελλάδα να συναντά τον τουρκοκύπριο συνομιλητή και το συναντήσει μια, δύο, τρεις φορές, και συμβεί το ίδιο και η Τουρκία συναντήσει τον Ελληνοκύπριο διαπραγματευτή δύο-τρεις φορές. Και καλέσει η Τουρκία την Ελλάδα, τον Ελληνοκύπριο και τον Τουρκοκύπριο διαπραγματευτή να καθίσουν όλοι γύρω από το τραπέζι και να καταστεί η διαδικασία πιο παραγωγική και πιο αποτελεσματική. Τι πιστικό επιχείρημα θα έχει η Κύπρος και η Ελλάδα απέναντι στη διεθνή κοινότητα όταν θα αρνηθεί? Εάν αρνηθούμε, θα έχουμε πολιτικό κόστος γιατί θα εκτεθούμε ως αναξιόπιστοι συνομιλητές του υπαναχωρού. Εάν δεν δεχτούμε, θα είναι και η επισημοποίηση της τετραμερούς. Ο Πρόεδρος είπε ότι είναι η πρώτη φορά που με τη μέθοδο αυτή το Κυπριακό ξαναγίνεται πρόβλημα εισβολής και κατοχής και όχι διακοινωτικό. Βεβαίως ο ίδιος υποστηρίζει την και ομνή πίστη στη δικοινοτική διζωνική ομοσπονδία και μάλιστα λέει ότι είναι επιτευχτική εθνική ανάγκη πλέον και όχι απλώς ένας οδυνηρός συμβιβασμός. Θα έρθω και στο αριστός και χρήσιμος με τα αγαπητά, αλλά να πω ότι ο πρόεδρος της Δημοκρατίας μπορεί να λέει ότι θέλει και να χρησιμοποιεί και μια ρητορική διεκδικητική, να θέλετε, στον λόγο του, εκείνο που μετρούν οι πράξεις. Η Τουρκία ξεκαθάρισε εξώς με τη δήλωση του εκπροσώπου του Υπουργείου Εξωτερικών ότι δεν πρόκειται να συνομιλεί με τον Ελληνοκύπριο, αλλά συνομιλεί στον Ελληνοκύπριο, λέει, είναι ο Τουρκοκύπριος. Θυμάστε την Αντία την πρώτη μέρα ότι αυτή η διαδικασία της τετραμερούς, έστω της άτυπης τετραμερούς, ουσιαστικά θα εμπεδώσει στη διεθνή κοινότητα την αίσθηση ότι το Κυπριακό είναι δικοινοτικό πρόβλημα. Ότι οι δύο μητέρες πατρίδες, εξισώνοντας τις από πλευράς ευθυνών, θα εξαφανιστεί το ζήτημα της κατοχής, προσπαθούν να εκλογεύσουν τις δύο κοινότητες στην Κύπρο, οι οποίες δεν τα βρίσκουν μεταξύ τους. Αυτό θα γίνει. Η Τουρκία δεν είχε ποτέ πρόβλημα να συνομιλά και να συναντά Ελληνοκύπριους. Μετά το δημοψήφισμα, σας θυμίζω ότι ο ίδιος ο Πρωθυπουργός της Τουρκίας, ο κ. Ταγίπ Ερντογάν, κάλεσε και τον κ. Αναστασιάδη και κάποιους άλλους δημοσιογράφους και Κύπριους πολίτες και τους συνάντησε στο Πρωθυπουργικό Γραφείο. Πρόβλημα η Τουρκία είχε να συναντά την Κυπριακή Δημοκρατία, διότι δεν είναι σε ελληνοκυπριακό κράτος που εισέβαλε και κατέχει Ιράκη. Είναι στην Κυπριακή Δημοκρατία που εισέβαλε. Κατά συνέπεια, εμείς και στην πρόταση που είχαμε υποβάλει γραφτό στον πρόεδρο της Δημοκρατίας, του ζητούσαμε να προωθήσει την παράλληλη και ταυτόχρονη διαπραγμάτευση με τους μεν Τουρκοκύπριους να συζητά τα ζητήματα που αφορούν τη διασφάλιση των δικών τους δικαιωμάτων μέσα στα πλαίσια μιας λύσης και ταυτόχρονα η Κυπριακή Δημοκρατία, και το τονίζω, η Κυπριακή Δημοκρατία, όχι ο Ελληνοκύπριος διαπραγματευτής, να συζητά με την Τουρκία για τα ζητήματα που αφορούν αποκλειστικά την Τουρκία, και αυτά είναι η αποχώρηση των κατοχικών στρατευμάτων, η αποχώρηση των επίκων και τα ζητήματα κατάργησης των εγγυήσεων. Αλλά ως Κυπριακή Δημοκρατία, εάν κάνουμε την διολίσθηση στην οποία έχει μπει ήδη ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, τότε πολύ φοβάμαι ότι το Κυπριακό θα γίνει αυτό που έλεγε ο κ. Χριστόφιας, Κυπριακής ιδιοκτησίας. Η Τουρκία θα γίνει έναν ουδέτερο και αμέτωχο κράτος, το οποίο απλά θα προσπαθεί να μας βοηθήσει. Έτσι κι αλλιώς πολλές φορές, δεν είναι λίγες μάλλον οι φορές που ακούμε και Κύπρους πολιτικούς και αξιωματικούς του κράτους να καλούν την Τουρκία να βοηθήσει, να συμβάλλει στη λύση του Κυπριακού
όπως καλούμε την Ρωσία, την Αμερική, την Γαλλία, να συμβάλλουν σε βοηθήσουν στη λύση του Κυπριακού. Με ανησύχησε ακόμα περισσότερο όμως, αγαπητέ Λάζαρε, χθες και η επαναφορά του διλήμματος αρεστός ή χρήσιμος. Και μας είπε ο πρόεδρος... Όχι χρήσιμος, ωφέλιμος. Ωφέλιμος, ναι, συγγνώμη, ωφέλιμος, έχετε δίκιο. Αυτό το δίλημμα, αγαπητέ Λάζαρε, το χρησιμοποίησε πρώτη φορά ο πρόεδρος όταν επέστρεψε από το Eurogroup και είχε δεχτεί υποχωρώντας και ανερώντας τη δέσμευση του ενώπιον των Κυπρίων πολιτών το κούρεμα. Πρέπει να πω ότι είναι λογικό να διασυνδέουμε τις δεσμεύσεις του Πρόεδρου αλλά και το αρεστός και το ωφέλιμος με το Eurogroup και να κάνουμε τη διασύνδεση στη συνέχεια με το Κυπριακό. Και στην περίπτωση του Eurogroup, επιτρέψτε μου να πω ότι ασφαλώς δεν έγινε αρεστός των λαών που υποφέρει από αυτήν την απόφαση που δέχτηκε. Αλλά επιτρέψτε μου να πω ότι ούτε και χρήσιμος είναι, ωφέλιμος. Δηλαδή δεν πιστεύω ότι ωφέλεσε την πατρίδα μας και την χώρα μας η απόφαση του κουρέματος και η υπογραφή του μνημονίου με αυτούς τους εξευτελιστικούς όρους που οδήγησε στην καταστροφή του μοντέλου ανάπτυξης και του οικονομικού μοντέλου της Κύπρου. Αν δεν το δεχόταν, λέει, θα κατέρεε οικονομικά η πατρίδα μας, θα χρεοκοπούσε άτακτη χρεοκοπία η πατρίδα και θεωρεί ότι έγινε ωφέλιμος με την έννοια ότι την έσωσε, έστω και κουρεμένη, με το μνημόνιο και να το εφαρμόσουμε όσο πιο γρήγορα μπορούμε στην πληρότητά τους το μνημόνιο, ώστε να ξεφύγουμε από αυτό. Αυτή είναι η λογική της κυβερνητικής αντίληψης. Αυτή είναι η λογική της κυβερνητικής αντίληψης, Λάζαρε, αλλά επιτρέψτε μου να υπενθυμίσω ότι ακόμα και μεταξύ του πρώτου και δεύτερου Eurogroup υποβλήθηκαν πολλές προτάσεις και από τη Συμμαχία Πολιτών και από άλλους οικονομολόγους και άλλες πολιτικές δυνάμεις για εναλλακτικές επιλογές, πρακτικές, όπως ήταν για παράδειγμα να δανειστεί η κυβέρνηση από όλες τις καταθέσεις, από το πρώτο ευρώ μέχρι το τελευταίο, το 25% των καταθέσεων. Ήταν 75 δισεκατομμύρια καταθέσεις. Έπραξε πάνω από 18 δισεκατομμύρια η κυβέρνηση, ενώ από το Eurogroup πήρε μόνο 10. Κατά συνέπεια, οι επιλογές δόθηκαν στον πρόεδρο της Δημοκρατίας και στην κυβέρνηση, αλλά επέμενε σε αυτήν τη διαδικασία. Έχουμε ακόμα μια ερώτηση. Έχουμε να πω για το αρεστός και το ωφέλιμος του Κυπριακού. Ναι. Ο κύριος Φερχόχε μας είχε πει, κύριε Μαύρο, ότι θα πρέπει να γίνουν υποχωρήσεις, αλλά αυτές οι υποχωρήσεις θα καλυφθούν, λέει, και θα ανταμειφθούν από σοβαρά οικονομικά πλεονεκτήματα και ωφέλη που θα προκύψουν από τη λύση. Δηλαδή μας είπαν ότι μπορεί να εξαγοράσουν και την εθνική μας συνείδηση και την εθνική μας ανεξαρτησία και την ελευθερία ουσιαστικά και την αξιοπρέπεια μας με οικονομικούς όρους. Και όταν ο πρόεδρος της Δημοκρατίας λέει ότι δεν θα είναι αρεστός, σε μένα η σκέψη μου πάει στο ότι προετοιμάζει την κοινή γνώμη για μια κακή λύση. Διότι μόνο μια κακή λύση δεν θα τον κάνει άρεστο. Μια δίκαιη λύση που θα αποκαθιστά το δίκαιο και θα ανατρέπει τα δεδομένα της εισβολής και θα μας οδηγήσει σε μια πατρίδα ανελεύθερη με όλα τα δημοκρατικά δικαιώματα και αυτά τα δικαιώματα και ελευθερίες, θα κάνει τον πρόεδρο της Δημοκρατίας πολύ αγαπητό στους Κύπρους πολίτες και στον Κυπριακό Ελληνισμό. Εάν όμως μας οδηγήσει σε μια κακή λύση, όχι μόνο δεν θα είναι αρεστός, ούτε και ωφέλιμος θα είναι για την πατρίδα του. Μάλιστα. Έχουμε μια τελευταία ερώτηση. Κατά πόσον σας έπεισαν οι διαβεβαιώσεις που έδωσε ο πρόεδρος και χτες βράδυ ότι είναι εκτός συνομιλιών το φυσικό αέριο? Είπε ότι εργαζόμαστε σκληρά ώστε να αξιοποιήσουμε επικοδομητικά το ρόλο μας στην περιοχή, μετατρέποντας τις φιλικές σχέσεις με το Ισραήλ σε στρατηγικές, χωρίς αυτό να γίνεται σε βάρος των καλών μας σχέσεων με τρίτες χώρες. Και αν παρισφρήσει τις συνομιλίες, ενδέχεται να διστινάξει στον αέρα, εκτιμά ο πρόεδρος, το φυσικό αέριο δηλαδή. Ναι. Επιτρέψτε μου να αμφιβάλλω, δεν δέχομαι εύκολα τις δεσμεύσεις πλέον του Πρόεδρου όπως και οι υπόλοιποι Κύπροι πολίτες. Μακάρι να προχωρήσει ο Πρόεδρος όπως λέει, αλλά εκείνο που βλέπω είναι ότι παρά τις αλλεπάλληλες συναντήσεις και επισκέψεις σε κατέρωθεν που έχουν γίνει μεταξύ αξιωματούχων της Ισραηλινής κυβέρνησης και της Κυπριακής κυβέρνησης, δεν έχει ακόμη υπογραφεί καμία συμφωνία αναφορικά με το φυσικό αέριο. Το δεύτερο που διαπιστώνει ο κ. Λάζαρε είναι ότι υπάρχει μεγάλη καθυστέρηση στο να προχωρήσει η υλοποίηση του τερματικού στην Κύπρο. Η κυβέρνηση μέχρι σήμερα, μέχρι αυτή τη στιγμή, δεν έχει προχωρήσει καν στο σχεδιασμό του τερματικού. Δεν έχει προχωρήσει και δεν έχει εξαγγείλει το μοντέλο χρηματοδότησης του τερματικού ή έναν επενδυτικό πακέτο με βάση το οποίο θα μπορούν να επενδύσουν όποιες εταιρείες ενδιαφέρονται στο τερματικό.
Και όλα αυτά παραπέμπουν σε ένα χρονοδιάγραμμα πλέον εξόρυξης του φυσικού μας αερίου, με τις καθυστερήσεις και της Νόμπολ, που επιτρέψτε μου να αμφιβάλλω για την αθωότητα αυτών των καθυστερήσεων, το 2021. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Λίκ. Εγώ ευχαριστώ. Είστε καλά.